Φίλες και φίλοι, ονεδίτσες και ονεδίτες, η πατρίδα μας βρίσκεται σε ένα κρίσιμο σημείο. Η ανεργία έχει φτάσει στο 27% και οι οικογένειές μας αδυνατούν να τα βγάλουν πέρα, έχοντας χάσει σχεδόν το 50% του εισοδήματός τους. Οι πολίτες υποφέρουν από τις θυσίες που έκαναν, ωστόσο αντιλαμβάνονται καλά πως πλέον δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Εμπιστεύονται τον Αντώνη Σαμαρά, ο οποίος σταθεροποίησε τη χώρα και αναζητούν ένα όραμα προκειμένου να συνεχίσουν να αγωνίζονται. Σε ιδεολογικό επίπεδο, ο μεσαίος χώρος εξαφανίστηκε και στο ατζέντα μπήκε το δίπολο αριστερά-δεξιά. Μέσα από σχεδόν 30 χρόνια ζυμώσεων και ιδεολογικής υποχωρητικότητας, αποκαταστάθηκε κατά τη γνώμη μου η ορθότητα. Διότι δεν μπορείς να ψαρεύεις από δύο βάρκες, αν δεν είσαι διατεθειμένος να ικανοποιείς τους πολιτικά δυσαρεστημένους με ένα δόλωμα. Το ποιο είναι το δόλωμα το γνωρίζετε όλοι. Άλλοι το λένε ρουσφέτη, άλλοι το λένε βόλεμα και εδώ και 2 χρόνια όλοι μιλούν για τις συνέπειές τους. Τη χρεοκοπία της Ελλάδας. Η πατρίδα μας λοιπόν χρεοκόπησε γιατί προσπαθήσαμε να τα έχουμε όλα. Να τα βρούμε αριστεροί και δεξιοί κάπου στο κέντρο και να διορίζουμε ένα στα παιδιά του άλλου προκειμένου να μην υπάρχουν κοινωνικές αντιδράσεις. Αυτή είναι η πραγματικότητα και αν δεν την αποδεχτούμε δεν μπορούμε να πάμε παρακάτω. Τα θεμέλια της μεταπολίτευσης λοιπόν αποδείχθηκαν σαφρά και αυτό βγήκε στην επιφάνεια όταν έκλεισε η Στρόφιγγα. Ενδιάμεσα όμως και κάπου ανάμεσα στο βόλεμα και στο αφήγημα του μεσαίου χώρου, καταφέραμε ως παράταξη να θέσουμε στο περιθώριο τις αρχές και τις αξίες μας. Μυθοποιήσαμε τον Κωνσταντίνο Καραμαλή, γιατί πολύ απλά η ριζοσπαστικότητά του μας φαίνονταν αμίμητη. Ενώ η αποφασιστικότητα και η απλή λογική που χρησιμοποίησε μας φάνηκαν πολιτικά υπεράνθρωπο και δύσκολο πράγμα να επαναληφθεί. Μάλιστα, αδυνατώντας να ακολουθήσουμε το παράδειγμά του σε ρήξεις με κατεστημένα, καταφέραμε ακόμη να μιλάμε για 2 περιόδους στην πορεία του Εθνάρχη, προκειμένου να αφήσουμε στο περιθώριο μια ταραγμένη πολιτικά περίοδο, στην οποία τήρησε ισχυρή στάση απέναντι στα γεγονότα. Με απλά λόγια, 4 δεκαετίες μετά, καταφέραμε να φέρουμε στην επιφάνεια τους αθηνολαϊκιστές και να καταστήσουμε ζητούμενο τον πατριωτισμό, επειδή αποτύχαμε να αποτινάξουμε τα φοβικά μας σύνδρομα με τα οποία μας είχε δηλητηριάσει η αριστερά. Δαιμονοποιήσαμε τη λέξη δεξιά, ενώ ανεχτήκαμε την αριστερά της ψευτοκουλτούρας και του κρατικοδίου του πολιτισμού ως μόδα. Ντρεπόμασταν να μιλήσουμε για θρησκεία, έθνος και εθνική ταυτότητα, διότι τρέμαμε στην ιδέα μήπως ένα μέρος του εκλογικού σώματος μας πει εθνικιστές. Ενώ σκύβαμε το κεφάλι στις σχολές όταν οι αριστεριστές μας χρέωναν δολοφονίες την ώρα που για την επίθεση στον πρώην πρόεδρο της ΟΝΕΔ Κωστή Χατζηδάκη κοιταζόμασταν αμήχανα. Μας έκαναν με απλά λόγια να ντρεπόμασταν για όσα εκπροσωπούμε. Η ιστορία όμως αυτής της παράταξης, όσο και αν προσπαθήσαμε να τη στρογγυλεύσουμε κατά καιρούς, είναι ξεκάθαρα γραμμένη. Γραμμένη από το 1946, όταν αντισταθήκαμε στον κόκκινο ολοκληρωτισμό. Γραμμένη από το 1974, όταν οι δίθεν επαναστάτες του Πολυτεχνείου χρειάστηκαν έναν άνθρωπο σαν τον Κωνσταντίνο Καραμαλή να αναγεννήσει τη χώρα. Και γραμμένη τη σύγχρονη εποχή, στο Βουκουρέστι, αλλά και πριν ακριβώς 1 χρόνο, όταν ο Αντώνης Σαμαράς πήρε την ιστονική ευθύνη, βγαίνοντας μπροστά για να κάνουμε την πατρίδα μας ξανά ισχυρή. Έχουμε υποχρέωση λοιπόν να μιλάμε ξεκάθαρα για όσα πιστεύουμε, διότι για δεκαετίες αυτά είναι που κυριαρχούν παγκοσμίως. Μην δυσάρεστε λοιπόν να αναφέρεστε σε πατρίδα, φιλελευθερισμό και κοινωνική δικαιοσύνη. Πρέπει να σταματήσουμε να χαρίζουμε στην αριστερά χώρους, ιδέες ή ακόμα και έννοιες. Πριν μερικές μέρες, μάλιστα, διαφωνούσαμε πολλά παιδιά στην ΟΝΕΔ για λέξεις τις οποίες θεωρούσαν αριστερίστικες. Γιατί η λέξη αγώνας είναι αριστερή? Εμείς αγώνες δεν δώσαμε? Για τη Μακεδονία, για την Κύπρο, για τη Βόρεια Ήπειρο, τι ήταν όλα αυτά? Γιατί η λέξη ρήξη ή ανατροπή να είναι αριστερές έννοιες? Αυτό που κάνουμε εδώ και 1 χρόνο τι είναι? Είναι μόνο ρήξεις με ένα νοσηρό παρελθόν και ανατροπή μιας νοοτροπίας που μας χρεοκόπησε. Στα λιμάνια, στους δρόμους, στα διόδια, τα σχολεία, ακόμα και στα ίδια τα πανεπιστήμια. Η παράταξη αυτή άλλωστε έγραψε ιστορία μόνο όταν τόλμησε να συγκρουστεί με κατεστημένα και το συντηρητισμό. Γιατί συντηρητισμός είναι να μην θες να αλλάξει τίποτα και να ζητάς κάθε συντεχνία να διατηρήσει τα προνόμια της. Αν θέλουμε λοιπόν μέσα σε αυτό το περιβάλλον να έχουμε τύχη, πρέπει να βγούμε από τα γραφεία και να δώσουμε πραγματικές μάχες. Μάχες αρχικά εναντίον του εαυτού μας και έπειτα εναντίον των άλλων. Μάχες βασισμένες στη δουλειά, τη μεθοδικότητα αλλά και το πείσμα για μεγαλύτερες νίκες. Πράγματα για τα οποία αισθάνομαι όμως πρέπει να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην οργάνωση που μου τα δίδαξε, στη Δάπνο του Φουκού του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Αλλά και στον άνθρωπο που μου έδωσε την ευκαιρία να εργαστώ για τις ιδέες που πιστεύω και να μάθω να σκέφτομαι διαφορετικά, τον απερχόμενο πρόεδρο της ΟΝΕΔ, τον Αντρέα τον Παπαμιμίκο. Σήμερα όμως που κλείνει για μένα ένας κύκλος τυπικά, θέλω να ευχαριστήσω και ανθρώπους που δεν θα τους δείτε να μιλήσουν αυτό το διήμερο. Αλλά είναι η ψυχή της οργάνωσης εδώ και 3 χρόνια.
Είναι όλα αυτά τα παιδιά με τα οποία δουλέψαμε για την εικόνα της ΟΝΕΔ ατελείωτες ώρες, ακόμα και κόντρα στις φυσικές μας αντοχές, προκειμένου κάτι να αλλάξει. Ειλικρινά γνωρίζετε εσείς ποιοι είστε και θέλω να ξέρετε πως είμαι πολύ περήφανος που δούλεψα μαζί σας. Κλείνοντας, θέλω να σταθώ στο μήνυμα του συνεδρίου μέσα από τα λόγια ενός ανθρώπου που εδώ και 15 χρόνια, παρότι έχει φύγει εδώ και 15 χρόνια, συνεχίζει να εμπνέει. Στην ιστορία των ατόμων και στην ιστορία των εθνών, τίποτα δεν είναι πιο ισχυρό από τη δύναμη των ιδεών. Όταν η δύναμη όμως αυτή λείψει, τότε αρχίζει η παρακμή. Την παρακμή ως νέοι άνθρωποι τη βιώσαμε. Καιρός λοιπόν να πιάσουμε τις ιδέες για να γίνουμε ξανά εθνικά ισχυροί. Ιδέες που κυριαρχούν παγκοσμίως. Ένα οικονομικό και κοινωνικό μοντέλο που αποδεικνύεται το μόνο βιώσιμο και μια αληθινή αγάπη για όσα ενώνουν τους Έλληνες. Γι' αυτό λοιπόν μην δειλιάζετε. Βγείτε μπροστά, διεκδικήστε με τη δουλειά σας να είστε μέρος της αλλαγής αυτής της χώρας και κάνετε το ελληνικό έθνος να σταθεί ξανά στα πόδια του. Τίποτα δεν είναι ισχυρότερο από μια ιδέα της οποίας ο καιρός έχει φτάσει και η δική μας γενιά είναι ώρα να επιστρέψει στις πραγματικές ιδέες. Ευχαριστώ πολύ.